Γεια σας αγαπημένοι μου. Άλλο ένα επεισόδιο του Ας το δούμε και αυτό ξεκινάει μόλις τώρα. Το επεισόδιο αυτό βγαίνει, βρισκόμαστε στις 20 του Φλεβάρι, το οποίο σημαίνει ότι έχουμε σήμερα μία επέτειο. Δεν είναι η Τσικνοπέμπτη, δεν εννοώ αυτό. Μαζί με την Τσικνοπέμπτη, σήμερα συγκεκριμένα 20 Φλεβάρι του 2025, έχουμε την επέτειο του ενός μήνα της δεύτερης θητείας του Ντόναλντ Τραμπ στο Λευκό Οίκο. Και επειδή τον τελευταίο καιρό δουλεύω αρκετά, όπως σας έχω πει, και δεν έχω το χρόνο και την όρεξη και την ενέργεια να παρακολουθώ πολύ στενά τα πράγματα, έκανα πρώτα για μένα και μετά για σας μία μικρή ανασκόπηση. Επειδή ρε παιδί μου τον τελευταίο μήνα πραγματικά κάθε φορά που άνοιγα πολύ στα πεταχτά, ας πούμε, ειδήσεις στο κινητό, κάτι θα μου βγάζει για τον Τραμπ. Όλο και κάτι κουλό θα έβλεπα. Και πραγματικά έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που άμα ανοίγεις τις ειδήσεις στο κινητό 2 φορές τη μέρα, κάτι θα υπάρχει. Κάποια είδηση θα έχει παράξει αυτός ο άνθρωπος. Οπότε είπα να μαζέψω εδώ πέρα κάποιες από αυτές, γιατί δεν γίνεται πραγματικά θες 10 ώρες podcast μόνο για τον πρώτο μήνα του Τραμπ. Αλλά μάζεψα τις πιο σημαντικές κινήσεις του Τραμπ. Ελπίζω να τις μάζεψα όλες. Μπορεί να μου έχει ξεφύγει κάτι, δεν ξέρω. Και λέω να τις δούμε μαζί το επόμενο μισάωρο, μάλλον. Πριν από όλα αυτά, όπως πάντα, πάμε να ακούσουμε τη random σκέψη της εβδομάδας. Εντάξει, τώρα θα κάνω λίγο cheating, γιατί η αλήθεια είναι ότι δεν είναι random σκέψη αυτής της εβδομάδας. Είναι κάτι που κρατάω πάρα πολλές εβδομάδες και θέλω να αναφέρω, να το χώσω κάπου στο podcast, αλλά δεν έχω καταφέρει. Επειδή θα μιλήσουμε για τον Τραμπ και θα προσπαθήσω όσο γίνεται μέσα στο επεισόδιο να μην βάλω στην εξίσωση και τον Elon Musk, γιατί εκεί θα πάει τώρα το πράγμα, θα ξεφύγει τελείως, θέλω να πω κάτι που πραγματικά θέλω να το πω εδώ και εβδομάδες. Σας έχω πει σε προηγούμενο podcast, πριν από κάνα εξάμηνο, δεν ξέρω, ότι γενικά έχω ασχοληθεί με τον κόσμο των κρυπτονομισμάτων κάποια στιγμή στη ζωή μου. Και μπήκα σε μια περίοδο αυτή της καραντίνας που μπήκε πάρα πολλοί κόσμος, που ο Μάσκ γινόταν τότε ο θεός του κρύπτο στο Twitter, που το Twitter ήταν ο νούμερο 1 χώρος για συζητήσεις περί κρύπτο. Οπότε και ο Μάσκ αποφάσισε να αγοράσει αυτό το χώρο. Υπήρχε μια προεργασία από το 2017-18, αλλά εκεί που έγινε μεγάλη φίρμα στο Twitter ήταν με τα κρύπτο. Okay. Τότε λοιπόν, το 2020-2021, ο Μάσκ προωθούσε πάρα πολύ στο Twitter ένα συγκεκριμένο κρυπτονόμισμα. 4 χρόνια μετά, φέτος, έγινε στενός συνεργάτης του Τραμπ και ανέλαβε να ηγηθεί ενός οργανισμού συμβεβλημένου με την Αμερικανική κυβέρνηση που θα μεταρρυθμίσει το Αμερικανικό δημόσιο. Λοιπόν, ξέρετε πώς λέγεται το κρυπτονόμισμα? Doge. Ξέρετε πώς λέγεται ο οργανισμός για τη μεταρρύθμιση του Αμερικανικού δημοσίου? Department of Government Efficiency ή για συντομία, επίσης Doge. Και πραγματικά να ρωτιέμαι ποιο ήρθε πρώτο. Δηλαδή, αποφάσισε ο Musk να στηρίξει τόσο ενεργά το Dogecoin, λέγεται, που υπάρχει από το 2013 όμως, επειδή είχε ονειρευτεί να θερήσει το Αμερικανικό δημόσιο με έναν οργανισμό που θα λεγόταν Department of Government Efficiency, ή έστυψε το μυαλό του φέτος να βρει ένα όνομα για τον οργανισμό που το ακρονίμιό του να είναι ίδιο με το νόμισμα που τον έκανε θεό των κρυπτονομισμάτων? Πιστεύω το δεύτερο. Πάντως, και αυτό είναι fact, όταν πρωτοανέβηκε το site του νεοειδρυθέντα οργανισμού, του Doge, στην αρχική του σελίδα υπήρχε κανονικότατα το λογότυπο του Doge του κρυπτονομίσματος. Που το λογότυπο του Doge του κρυπτονομίσματος είναι ένα σκυλί ράτσας Shiba Inu. Το λογότυπο αυτό και αυτό το σκυλί έχει και αναφορά στο αντίστοιχο κρυπτονόμισμα Shiba Inu, που είναι σαν ένας προάγγελος του Doge. Για όσους ξέρουν, τέλος πάντων, καταλάβανε. Και παιδιά, δεν κάνω πλάκα, είναι fact. Δηλαδή απλά πηγαίνετε στο Wayback Machine, στο Internet Archive, που εκεί αν βάλετε οποιοδήποτε site μπορείτε να δείτε πώς ήταν σε παρελθόντα χρόνο, και δείτε με τα μάτια σας πώς ήταν το site του Doge.gov, ενός οργανισμού επίσημου που είναι συμβεβλημένος με το Αμερικανικό δημόσιο, την 21η Ιανουαρίου φέτος. Για να καταλάβετε γιατί τσίρκο μιλάμε. Τέλος πάντων, αυτά με τον Musk και τον Doge. Πάμε τώρα να μπούμε στο ψητό για τον ένα μήνα Trump 2.0. Να ακούσουμε πρώτα τη μουσική και ξεκινάμε.
Στις 20 του Ιανουαρίου, λοιπόν, πριν από ακριβώς ένα μήνα, ο Ντόναλντ Τραμπ ορκίστηκε δεύτερη φορά πρόεδρος των Ηνωμένων Πολιτειών και δεν μπορώ να μην ξεκινήσω με το ποιο τραγούδι επέλεξε για άλλη μια φορά για να γιορτάσει αυτή την περίσταση. Ο Τραμπ για κάποιο λόγο έχει συνδυάσει την πολιτική του περσόνα με το YMCA, των Village People. YMCA, αυτό, το οποίο, παιδιά, αν δεν το ξέρετε, πιστεύω ότι περισσότεροι το ξέρετε, εντάξει, αλλά αν δεν το ξέρετε, μιλάμε για έναν από τους μεγαλύτερους gay anthems όλων των εποχών. Το YMCA μπορεί στην πραγματικότητα να είναι literally ένας χριστιανικός οργανισμός, είναι το Young Men's Christian Association, δηλαδή η Χριστιανική Ένωση Νεαρών Ανδρών. Από μόνο το ακούγεται λίγο περίεργο αυτό, ναι. Αν ακούσεις δε και τους στίχους του YMCA, να σας μεταφράσω λίγο, να σας παίξω λίγο. Νεαρέ άντρα, δεν χρειάζεται να νιώθεις στεναχωρημένος. Είπα, νεαρέ άντρα, σήκω από το έδαφος. Είπα, νεαρέ άντρα, επειδή είσαι σε μια νέα πόλη, δεν χρειάζεται να είσαι στεναχωρημένος. Νεαρέ άντρα, υπάρχει ένα μέρος που μπορείς να πας. Νεαρέ άντρα, όταν δεν έχεις λεφτά, μπορείς να μείνεις εκεί και είμαι σίγουρος ότι θα βρεις πολλούς τρόπους να περάσεις καλά. Ρεφρέν. Είναι πολύ φαν να μείνεις στο YMCA. Είναι πολύ φαν να μείνεις στο YMCA. Έχουν ό,τι χρειάζεται ένας νεαρός άντρας για να διασκεδάσει. Μπορείς να κάνεις παρέα με όλα τα αγόρια. Αν δεν είχατε δώσει ποτέ σημασία στον αγγλικό στίχο του τραγουδιού, νομίζω ότι τώρα καταλαβαίνουμε όλοι γιατί έχει γίνει ένα πάρα πολύ μεγάλο gay anthem, έτσι. Αυτό που δεν καταλαβαίνω είναι γιατί ο Τραμπ, ενώ είναι κοινή γνώση, ρε παιδί μου, ότι αν και οι προθέσεις των Village People δεν ήταν αυτές, το τραγούδι έχει πάρει αυτή την έννοια, τέλος πάντων, γιατί ο Τραμπ συνεχίζει να το χρησιμοποιεί κάθε φορά που θέλει να γιορτάσει κάτι. Anyway, ασόβαρη αρχή. Δεν θα το πάμε έτσι. Πάμε λίγο στα σοβαρά. Με το καλημέρα, λοιπόν, την 20η Ιανουαρίου ο Τραμπ υπέγραψε κάτι εκατοντάδες διατάγματα. Τα περισσότερα από αυτά αναιρούν απλά πολιτικές της κυβέρνησης Biden, της προηγούμενης ακριβώς κυβέρνησης. Αυτές έχουν να κάνουν κυρίως με θέματα μετανάστευσης, περιβάλλοντος και συμπερίληψης. Μεταξύ αυτών και το διάταγμα με τίτλο «Υπεράσπιση των γυναικών από τον εξτρεμισμό της ιδεολογίας του φύλου και ανάκτηση της βιολογικής αλήθειας στην ομοσπονδιακή κυβέρνηση». Σύμφωνα με αυτό το διάταγμα, για την κυβέρνηση τα φύλα είναι μόνο δύο, άντρας, γυναίκα, καθορίζονται αποκλειστικά στη γέννηση του ανθρώπου, πολύ ρητά διαχωρίζει το φύλο από την ταυτότητα φύλου και ο διαχωρισμός μεταξύ άντρα και γυναίκας δεν γίνεται με βάση τα χρωμοσώματα του κάθε ανθρώπου, αλλά με βάση το αν το άτομο μπορεί να παράξει οάρια ή σπέρμα. Ένα άλλο διάταγμα απαγορεύει στις τρανς γυναίκες, δηλαδή τις γυναίκες που γεννήθηκαν άντρες και έκαναν φιλομετάβαση σε γυναίκες, να αγωνίζονται σε αθλήματα γυναικών. Και τέλος πάντων, όσοι με παρακολουθείτε, σίγουρα ξέρετε πια πόσο με νοιάζουν τα θέματα ισότητας και συμπερίληψης, αλλά τα ξεπετάω αυτά γρήγορα γιατί η αλήθεια είναι ότι ήταν τα πιο αναμενόμενα απ' όλα, τα πιο εύκολα να συμβούν και τα πιο ανώδυνα για τον Τραμπ. Έτσι κι αλλιώς, οι τρανς αθλήτριες δεν χαίρουν και μεγάλης εκτίμησης από την αμερικανική κοινωνία. Έτσι κι αλλιώς. Ένα άλλο που θα ξεπετάξω γρήγορα είναι ότι την ίδια μέρα το βράδυ έδωσε προεδρική χάρη σε περίπου 1.500 άτομα που κατηγορούνται για την επίθεση στο Καπιτόλιο της 6ης Ιανουαρίου 2020, χαρακτηρίζοντάς τα ομήρους, και το ξεπετάω και αυτό γρήγορα γιατί το έλεγε καθ' όλη τη διάρκεια της προεκλογικής του εκστρατείας ότι θα το κάνει και το έκανε, τσακ μπαμ. Άλλωστε δική του ήταν όλοι αυτοί, γιατί και ο Biden, ας πούμε, 1-2-3 μέρες, 4-5, δεν θυμάμαι πόσο, πριν τελειώσει η θητεία του, έδωσε χάρη στον εαυτό του και στην οικογένειά του. Θα μου πεις, φοβότανε ο άνθρωπος, τι θα του κάνει ο άλλος. Οκ, αλλά αυτά είναι χάρες. Πρόεδροι είναι, ο καθένας μπορεί να δίνει χάρες στους δικούς του. Οκ. Την επομένη της ορκομοσίας του, υπέγραψε κάποιες εντολές για αναδιάρθρωση του αμερικανικού δημοσίου.
Και είχαμε και όλη αυτή την ιστορία με τον Doge του Musk, τον οποίο είπαμε τζις κακά, δεν λέμε τίποτα γι' αυτόν. Σκεφτείτε λοιπόν ότι με αυτή την κατάσταση τον τελευταίο μήνα το αμερικανικό δημόσιο έχει μειωθεί κατά 85.000 εργαζομένους, με το στόχο να φτάσει τις 200.000. Θυμάστε που λέγαμε κάποτε ότι μόνο στην Ελλάδα όποτε αλλάζει η κυβέρνηση, αλλάζει και το ποιος δουλεύει στο δημόσιο? Αν και η αλήθεια είναι δεν ξέρω αν αυτό ήταν ποτέ αλήθεια, εδώ που τα λέμε. Αυτό πλέον συμβαίνει αν όχι και οπουδήποτε αλλού, τουλάχιστον και στην Αμερική. Υπάρχουν ρεπορτάζ που λένε ότι πριν ακόμα αναλάβει επίσημα ο Τραμπ, δηλαδή πριν την 20η Ιανουαρίου, οι εργαζόμενοι του Λευκού Οίκου, όχι τα στενά επιτελεία που προφανώς φέρνει ο κάθε πρόεδρος μαζί του, οι απλοί εργαζόμενοι, έτσι, ρωτήθηκαν τι ψήφισαν στις εκλογές και αν έχουν κάνει posts στα social media που ήταν επικριτικά προς τον Τραμπ. Κοινώς δηλαδή ρωτήθηκαν αν είναι πιστοί υποστηρικτές του νέου Προέδρου και πολλοί από αυτούς, λέει το ρεπορτάζ, ότι απλά παραιτήθηκαν μετά από αυτό, γιατί σου λέει αν ξεκινάμε έτσι, άστα να πάνε χαράλαμπε. Παράλληλα, τον τελευταίο μήνα έχουν απολυθεί τουλάχιστον 17 γενικοί επιθεωρητές από υπουργεία και κρατικούς οργανισμούς και δεν είναι κάτι μικρό αυτό. Η θέση του γενικού επιθεωρητή είναι πολύ σημαντική. Είναι ο άνθρωπος σε κάθε υπουργείο ή κρατικό οργανισμό που ερευνά ανεξάρτητα από την ηγεσία του Υπουργείου για τυχόν κακοδιαχείριση, για απάτες, για κακοποιητικές συμπεριφορές εσωτερικά. Είναι ένας ουσιαστικός μηχανισμός ελέγχου της εξουσίας. Ο Τραμπ λοιπόν απέλυσε τους γενικούς επιθεωρητές των μισών αμερικανικών υπουργείων, μεταξύ αυτών τα άμυνας, υγείας και εσωτερικών. Μέσα σε αυτούς απολύθηκε και η γενική επιθεωρήτρια του Υπουργείου Γεωργίας, η οποία εντελώς τυχαία ερευνούσε τη Neuralink του Elon Musk για κακομεταχείριση πειραματόζωων. Και προφανώς οι απολύσεις θεωρείται ότι είχαν πολιτικά κίνητρα. Κάτι που ναι, εδώ είμαστε συνηθισμένοι. Το ξέρουμε ότι όταν έρχεται η Νέα Δημοκρατία βάζει γαλάζιους μέσα στα υπουργεία. Όταν έρχεται παλιότερα το Πασόκ, ξέρω εγώ, ή μετά ο ΣΥΡΙΖΑ, βάζει ο καθένας τους δικούς του. Αλλά στη ΣΥΠΑ αυτό δεν είναι κάτι που συνηθίζεται γενικά. Για να συγκρίνετε λίγο τη φάση, σκεφτείτε ότι οι τρεις προηγούμενοι πρόεδροι, δηλαδή ο Γιωργάκης ο Μπούς, ο Τζούνιορ, ο Ομπάμα και ο Μπάιντεν, είχαν απολύσει ή οθήσει σε παραίτηση σε κάποιες περιπτώσεις, κατά μέσο όρο ο καθένας από έναν και κανείς στην αρχή της θητείας του. Ενώ και ο ίδιος ο Τραμπ στην πρώτη του θητεία είχε απολύσει μόλις 5 επιθεωρητές και μάλιστα το 2020 προς το τέλος της θητείας του. Αυτή τη φορά έχει απολύσει μάνι τουλάχιστον 17 και μιλάμε για ξεκαθάρισμα, έτσι. Είναι φάση να ξεβρωμίσει ο τόπος, να βάλω τα δικά μου τα σκυλιά. Φυσικά μέσα στους απολυμένους επιθεωρητές ήταν αυτός του USAID, του Οργανισμού για τη Διεθνή Ανάπτυξη ή κοινός του οργανισμού που είναι υπεύθυνος για τη διαχείριση της βοήθειας εντός και εκτός εισαγωγικών σε άλλα κράτη από το Αμερικανικό κράτος. Ο οργανισμός είναι μεν ένα εργαλείο επιρροής και εξωτερικής πολιτικής στον ΗΠΑ παγκοσμίως, αλλά για να μην τα λέμε όλα μαύρα, υποστηρίζει οικονομικά και τεχνικά και πολύ φτωχές περιοχές του πλανήτη, στην Αφρική, στην Ασία, πληθυσμούς που απειλούνται μαζικά από το AIDS, από την ελονοσία, από την πολιομιελίτιδα κλπ. Παρέχει τρόφιμα σε χώρες που οι άνθρωποι κυριολεκτικά λιμοκτονούν, παρέχει ανθρωπιστική βοήθεια σε ζώνες πολέμου, παρέχει μέχρι και τεχνική υποστήριξη για την πρόβλεψη υγειονομικών και ανθρωπιστικών κρίσεων. Τώρα αυτός ο οργανισμός αποτελεί, τα έξοδά του τέλος πάντων, αποτελούν λιγότερο από 1% του ομοσπονδιακού προϋπολογισμού. Πολλοί Αμερικάνοι ωστόσο έχουν μια τελείως διαστρεβλωμένη άποψη και θεωρούν ότι εκεί ξοδεύεται μέχρι και το 25% του προϋπολογισμού του κράτους. Και όπως καταλαβαίνετε είναι πεδίο δόξης λαμπρών για να λάμψει εκεί κάποιος λαϊκιστής πρόεδρος. Με το καλημέρα λοιπόν, ο Τραμπ υπέγραψε την πάυση σχεδόν όλης της ξένης βοήθειας για 90 ημέρες. Στις αρχές του μήνα, όλο το προσωπικό που εργάζεται παγκοσμίως για τον USAID, με εξαίρεση ένα απειροελάχιστο ποσοστό του, τέθηκε σε αναγκαστική αργία, ουσιαστικά δηλαδή μπήκε λουκέτο στον οργανισμό. Ο Τραμπ και ο Μάσκ χαρακτήριζαν ταυτόχρονα εγκληματική οργάνωση βουτυγμένη στη διαφθορά των USAID, φυσικά χωρίς καμία τεκμηρίωση. Από τους 10.000 πλάς εργαζομένους, η κυβέρνηση Τραμπ θέλει να κρατήσει μόλις τους 294 και δεν είναι μόνο οι εργαζόμενοι που δουλεύουν απευθείας
για τον USAID. Ο βασικός τρόπος που ο οργανισμός παρέχει εξωτερική βοήθεια σε άλλα κράτη, σε άλλες περιοχές του κόσμου, είναι να εκταμιεύει κεφάλαια και να συνεργάζεται με ΜΚΟ και διεθνείς οργανισμούς παγκοσμίως, οι οποίες ΜΚΟ και διεθνείς οργανισμοί βασίζονται στις συμβάσεις με τον USAID για την επιβίωσή τους. Οπότε τώρα, η απόφαση να κλείσει ο οργανισμός έχει ήδη προκαλέσει χιλιάδες απολύσεις και θα μπορούσε, λέει, να οδηγήσει τελικά στην απώλεια μέχρι και 100.000 θέσεων εργασίας παγκοσμίως, μαλάκα. Πάντως, τις τελευταίες εβδομάδες υπάρχει νομική δραστηριότητα σε σχέση με το όλο θέμα. Ήδη η απόφαση Τραμπ και Μάσκ για αναγκαστική αργία έχει μπλοκαριστεί προσωρινά από δικαστή της Ουάσιγκτον για μέρος των εργαζομένων και πριν λίγες μέρες άλλος ομοσπονδιακός δικαστής διέταξε την κυβέρνηση να επανεκκινήσει τη χρηματοδότηση για τα υπάρχοντα προγράμματα. Το τι μέλη γενέστε θα το ειδούμε. Πάμε τώρα σε ένα θέμα πρώτης προτεραιότητας για τον Ντόναλντ Τραμπ. Η πρώτη πρόταση νόμου που ψηφίστηκε σε νόμο του κράτους επί της δεύτερης προεδρίας του είναι το Laken Riley Act. Η Laken Riley ήταν μια 22χρονη φοιτήτρια που δολοφονήθηκε το Φλεβάρι του 2024 πέρσι από τον Χωσέ Αντώνιο Ιμπάρα, μετανάστη χωρίς χαρτιά. Ψάχνοντας εγώ τι είναι αυτός ο νόμος, διάβασα ότι προβλέπει την κράτηση ατόμων χωρίς χαρτιά που έχουν διαπράξει ή κατηγορούνται ότι έχουν διαπράξει κάποιο έγκλημα που οδηγεί σε θάνατο ή σοβαρό σωματικό τραυματισμό, ή διάρρηξη, ή κλοπή, ή ληστεία, ή κλοπή από κατάστημα, ή επίθεση σε αστυνομικό. Και όπως τα ακούτε, θα αναρωτιέστε, όπως και εγώ αναρωτήθηκα, καλά, έτσι κι αλλιώς δεν συλλαμβάνεται οποιοσδήποτε έχει διαπράξει αυτά τα εγκλήματα? Και επειδή το αναρωτήθηκα κι εγώ, βρήκα ότι συγκεκριμένα για τα άτομα που δεν έχουν χαρτιά, δεν ήταν υποχρεωτική η κράτηση και κρινόταν κατά περίπτωση. Αυτό ακούγεται περίεργο, ναι, αλλά ξαναλέω τις κατηγορίες εγκλημάτων, ακούστε. Έγκλημα που οδηγεί σε θάνατο ή σοβαρό σωματικό τραυματισμό. Διάρρηξη, κλοπή, ληστεία, κλοπή από κατάστημα, επίθεση σε αστυνομικό. Με το νέο νόμο δηλαδή, αν είσαι μετανάστης χωρίς χαρτιά, παράτυπος μετανάστης που λέμε, είτε δολοφονήσεις άνθρωπο και σε πιάσουν την ώρα που τον τεμαχίζεις, είτε κατηγορηθείς από έναν ή μία Κάρεν υπάλληλο ότι έκλεψες ένα πακετάκι τσίχλες από το 7-Eleven, πας κατευθείαν κρατητήριο. Τώρα ξέρουμε φυσικά την έχθρα που έχει ο Τραμπ με τους Μεξικάνους μετανάστες συγκεκριμένα. Την πρώτη εβδομάδα της θητείας του κηρύχθηκε εθνική κατάσταση έκτακτης ανάγκης στα σύνορα με το Μεξικό και απελάθηκαν γύρω στα 7.300 άτομα. Μεταξύ της 21ης και της 31ης Ιανουαρίου είχαν γίνει, λέει, πάνω από 8.200 συλλήψεις σύμφωνα με το ICE, που είναι η Υπηρεσία Μετανάστευσης των ΗΠΑ, και υπάρχουν άρθρα που αναφέρουν ότι ο ICE δεν δίνει λεπτομερή δεδομένα και έτσι δεν μπορεί κανείς να επιβεβαιώσει αν οι συλλήψεις και οι απελάσεις αυτές αφορούν άτομα που πράγματι έχουν εγκληματική συμπεριφορά. Με άλλα λόγια, αν οι απελάσεις άρχισαν από τους πραγματικά επικίνδυνους ανθρώπους. Μέχρι σήμερα, ή μάλλον μέχρι χθες προχθές που το έψαχνα, έχουν απελαθεί πάνω από 11.000 μετανάστες από τις ΗΠΑ στο Μεξικό, με τις 2.500 από αυτούς να μην είναι καν Μεξικανοί πολίτες. Σου λέει, θα τους στείλουμε εκεί. Τώρα, άλλο ένα διάταγμα που υπέγραψε στοχεύει στο να καταργήσει το δικαίωμα ηθαγένειας με τη γέννηση. Αυτό το διάταγμα βρίσκεται υπό νομική διερεύνηση τώρα από το Ανώτατο Δικαστήριο της χώρας για το αν είναι συνταγματικό, γιατί υπάρχει η 14η τροπολογία, το amendment που λέμε, που είναι μέρος του Αμερικανικού συντάγματος, έτσι. Και είναι νόμος που ισχύει από το 1868 στην Αμερική. Η οποία τροπολογία, τέλος πάντων, παρέχει ηθαγένεια σε οποιονδήποτε γεννήθηκε επί αμερικανικού εδάφους, σε οποιονδήποτε, ασχέτως του αν οι γονείς του, η μαμά του, ο μπαμπάς του είναι Αμερικανοί πολίτες, και είναι βασικό συστατικό της αμερικανικής κοινωνίας. Μιας κοινωνίας που δημιουργήθηκε από μετανάστες, έτσι. Μην το ξεχνάμε, μην το ξεχάσουμε ποτέ αυτό. Το Ανώτατο Δικαστήριο δεν μπορεί να πάρει μια απόφαση που έρχεται σε κόντρα με το Σύνταγμα, δεν μπορεί να ανατρέψει τη 14η τροπολογία, ας πούμε, αλλά θα μπορούσε θεωρητικά να κάνει μια κουλή ανάγνωση του νόμου και να βοηθήσει το διάταγμα του Τραμπ να προχωρήσει. Ωστόσο, αυτό είναι κάτι που δεν προβλέπεται. Τώρα, γιατί δεν αλλάζει ο Τραμπ το Σύνταγμα, θα μου πεις.
για να καταργήσει ή να τροποποιήσει οποιονδήποτε συνταγματικό νόμο, πρέπει να ψηφίσουν υπέρ της αλλαγής τα 2/3 του Κογκρέσου και να επικυρωθεί η αλλαγή από τα 3/4 των πολιτιών. Τα 2/3 του Κογκρέσου, αν δεν κάνω λάθος, τα έχει. Ή τα έχει οριακά, κάτι τέτοιο. Τις πολιτείες δεν τις έχει. Ήδη ομοσπονδιακοί δικαστές από 20 πολιτείες έχουν δηλώσει τις προθέσεις τους να μπλοκάρουν την εφαρμογή του διατάγματος, χαρακτηρίζοντάς το αντισυνταγματικό προφανώς, οπότε ήδη αυτή η πιθανότητα φαίνεται να είναι χαμένη από χέρι. Ντόναλντ. Πάντως σκεφτείτε ότι αν αυτό το διάταγμα εφαρμοζόταν τον επόμενο μήνα, θα επηρέαζε αμέσως γύρω στις 60.000 νεογέννητα παιδιά άμεσα. 60.000. Τόσα είναι στατιστικά τα παιδιά που γεννιούνται κάθε μήνα επί αμερικανικού εδάφους από μητέρες που δεν έχουν αμερικανική ηθαγένεια. Κάτι που θα ακούσατε προφανώς γιατί συζητήθηκε πολύ, είναι ότι ήδη για τον Τραμπ ο κόλπος του Μεξικού λέγεται πια κόλπος της Αμερικής. Κάτι στο οποίο υπάκουσαν και τα Google Maps και τα Apple Maps, που πια δείχνουν και τις δύο ονομασίες, και όχι μόνο στην Αμερική, δηλαδή και στο ελληνικό Google Maps, άμα πάτε, υπάρχει σε παρένθεση το κόλπος της Αμερικής κάτω από το κόλπος του Μεξικού. Η επίσημη δικαιολόγηση αυτής της κίνησης ήταν ότι θέλησε να επαναφέρει, λέει, ονομασίες που τιμούν την αμερικανική υπεροχή. Ωστόσο, είναι ξεκάθαρο ότι αυτό είναι μια κίνηση εντυπωσιασμού και επίδειξη δύναμης προς το Μεξικό, και είναι και κάτι σχετικά ανώδυνο για τον Τραμπ, αφού κανείς δεν μπορεί να του πει τίποτα. Γιατί είναι μια απόφαση που αφορά το αμερικανικό κράτος και μόνο. Δεν είναι κάτι διεθνές, οπότε κάνει ό,τι θέλει. Και εμείς ξαφνικά, αν θέλουμε, τύπου τώρα με αυτά που συμβαίνουν, να πούμε τη Σαντορίνη να την ονομάσουμε Ατλαντίδα, δεν θα μας πει κανείς όχι. Πείτε τη ρε παιδιά όπως θέλετε. Αν όμως τώρα πηγαίναμε και ονομάζαμε ξαφνικά το Λιβικό πέλαγος Νότιο Κρητικό, εκεί θα υπήρχε κάποιο θέμα. Δεν θα υπήρχε, θα υπήρχε. Κάτι τέτοιο έκανε και ο Τραμπ τέλος πάντων. Αλλά anyway, κάτι που ίσως είναι πιο σημαντικό είναι η δηλωμένη πρόθεση του Τραμπ να ξαναπάρουν οι ΗΠΑ τον έλεγχο της διόρυγας του Παναμά. Οι ΗΠΑ είναι αυτές που κατασκεύασαν τη διόρυγα και είχαν και τον έλεγχό της από το 1903 στις αρχές της κατασκευής της ως το 1999, όταν και πέρασε στον Παναμά μέσω μιας διεθνώς αναγνωρισμένης συμφωνίας που υπεγράφει στα τέλη της δεκαετίας του 70 μεταξύ των δύο κρατών. Η συμφωνία αυτή προέβλεπε την ουδετερότητα της διόρυγας, δηλαδή ότι όλα τα πλοία ανεξαρτήτως σημαίας θα μπορούσαν να τη διασχίζουν σε καιρό ειρήνης χωρίς διακρίσεις και με ίση μεταχείριση. Ο Τραμπ τώρα κάνει λόγο ξαφνικά για υπέρογγες χρεώσεις προς τα αμερικανικά πλοία, κάτι που διαψεύδει η κυβέρνηση του Παναμά, τονίζοντας ότι τα πλοία χρεώνονται ανάλογα με το μέγεθος, τον τύπο και το φορτίο τους, ανεξαρτήτως σημαίας ή χώρας προέλευσης. Όπως και να έχει, ο κύριος νέος πρόεδρος των ΗΠΑ δεν έχει δώσει στη δημοσιότητα συγκεκριμένα σχέδια για το πώς θα μπορούσε να ανακτήσει τον έλεγχο της διόρυγας, πέρα από γενικόλογες κουβέντες για διπλωματική πίεση. Οπότε προς το παρόν όλο αυτό είναι απλά λόγια. Να μην ξεχάσουμε βέβαια και την καταπληκτική πρόταση που έκανε για τη λωρίδα της Γάζας. Αφού κατάφερε να επιβάλλει κατάπαυση του πυρός και έχει και το κοκορεύεται ότι κάτι τέτοιο δεν θα μπορούσε να συμβεί χωρίς την ιστορική του νίκη τον Νοέμβριο, άρχισε τώρα να μιλάει για Παλαιστινιακή Ριβιέρα υπό τον έλεγχο των ΗΠΑ. Σε κοινή συνέντευξη τύπου με τον Νετανιάχου, πρότεινε να αναλάβουν τον έλεγχο της λωρίδας της Γάζας οι ΗΠΑ, να μετακινηθούν 2 εκατομμύρια Παλαιστίνοι σε γειτονικές χώρες όπως η Αίγυπτος και η Ιορδανία και να δημιουργήσει ο Τραμπ πάνω στα γκρεμισμένα σπίτια και στα πτώματα μια νέα ριβιέρα της Μέσης Ανατολής. Φυσικά δεν ρώτησε κανέναν, ούτε τους Παλαιστίνιους αν θέλουν να εγκαταλείψουν την πατρίδα τους, ούτε την Αίγυπτο και την Ιορδανία και τις άλλες χώρες, Μαρόκο και τέτοια, αν θέλουν να δεχτούν τόσο κόσμο. Ο Γενικός Γραμματέας των Ηνωμένων Εθνών βγήκε και χαρακτήρισε το σχέδιο εθνοκάθαρση. Ο Τραμπ από την άλλη δήλωσε πως ο UNRWA, ο βασικός οργανισμός των Ηνωμένων Εθνών για τους Παλαιστίνιους πρόσφυγες, είναι ένας αποτυχημένος οργανισμός που εξυπηρετεί, λέει, μόνο στο να ιδρυματοποιούνται οι πρόσφυγες στην προσφυγική τους κατάσταση. Χάος. Αλλά εγώ αυτό που θα δώσω στον Τραμπ είναι ότι μόνο αυτός μπορούσε να κάνει μια εθνοκάθαρση να ακούγεται τόσο γκλάμορους. Αλλά ναι, είναι εθνοκάθαρση, είναι ξεδιάντροπα υπέρ του Ισραήλ και είναι τόσο ανέστητο ρε παιδιά όλο αυτό που μόνο σαν κακό αστείο μπορεί να το δει κανείς. Ο επεκτατισμός του όμως έπιασε και τον Καναδά, που ο Ντόναλντ είπε ότι θα ήθελε πολύ να δει ως την 51η πολιτεία των ΗΠΑ. Δεν χρειάζεται να πούμε ότι η καναδική κυβέρνηση απέρριψε κατευθείαν αυτές τις ιδέες, αλλά χρειάζεται να πούμε ότι μετά τις δηλώσεις Τραμπ, στον Καναδά οι πωλήσεις των καναδικών σημαίων σχεδόν διπλασιάστηκαν σε σχέση με πέρυσι τέτοια εποχή,
Εποχή που είναι έτσι κι αλλιώς καλή για τους παραγωγούς σημαίων, γιατί η 15η Φεβρουαρίου είναι η Εθνική ημέρα σημαίας της χώρας. Χρυσές δουλειές οι βιοτεχνίες. Ας μην ξεχάσουμε παράλληλα ότι για κάποιες μέρες ο Τραμπ είχε βάλει στο μάτι τη Γροιλανδία. Δηλαδή άνοιξε παρτίδες και με την Ευρώπη. Διότι η Γροιλανδία ανήκει διοικητικά στη Δανία, που είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αν και έχει αυτόνομη κυβέρνηση δικιά της. Ο Τραμπ εκδήλωσε το ενδιαφέρον του να αγοράσει η Αμερική το νησί για λόγους οικονομικούς, λέει, και για λόγους εθνικής ασφάλειας. Έτσι κι αλλιώς είπα, πάντα είχαν μια στρατιωτική παρουσία στην περιοχή και έχουν και μια πολύ σημαντική αεροπορική βάση. Επίσης, η ιδέα να αγοραστεί η Γροιλανδία από τη ΣΥΠΑ δεν είναι τίποτα καινούριο. Έχει εκφραστεί το μακρινό 1867 από τον Άντριου Τζόνσον, το 1920 από τον William Howard Taft και το 1946 από τον Χάρι Τρούμαν. Ο τελευταίος μάλιστα είχε κάνει και επίσημη προσφορά $100 εκατομμυρίων που είχε απορριφθεί από τη Δανία. Αυτό όμως που δεν είχε ξαναγίνει και έγινε πρώτη φορά φέτος είναι ότι ακούσαμε δύο νομοσχέδια με τους καταπληκτικούς τίτλους Make Greenland Great Again Act, το Act είναι το νομοσχέδιο, και Red, White and Blue Land Act. Το δεύτερο, για όποιον δεν κατάλαβε, προτείνει όταν αγοραστεί το νησί να μετονομαστεί από Greenland σε Red, White and Blue Land. Με κόμματα ενδιάμεσα στις λέξεις, δηλαδή κανονική πρόταση. Και αυτή τέλος πάντων δεν είναι η μόνη παρέμβαση σε θέματα που αφορούν τον ευρωπαϊκό χώρο. Η πιο σημαντική του παρέμβαση μέχρι τώρα και κάτι που τρέχει αυτές τις μέρες πάρα πολύ στις ειδήσεις είναι η διαπραγμάτευση με τον Πούτιν για ειρηνευτική συμφωνία με την Ουκρανία. Φυσικά χωρίς την Ευρώπη και φυσικά χωρίς την Ουκρανία. Και σίγουρα με όρο ότι τουλάχιστον κάποια από τα ουκρανικά εδάφη που έχει κατακτήσει ο Πούτιν θα μείνουν στη Ρωσία. Ταυτόχρονα έχει φτιάξει ένα σχέδιο κατά το οποίο θα δώσει στην Ουκρανία ως βοήθεια, εντός εισαγωγικών, $500 δισεκατομμύρια και σε αντάλλαγμα ζητάει έλεγχο του ορυκτού πλούτου, των λιμανιών και των υποδομών της χώρας, σύμφωνα με την Telegraph. Πιο συγκεκριμένα ζητάει το 50% των εσόδων από όλες αυτές τις πηγές να πηγαίνει στη ΣΥΠΑ και οι ΗΠΑ να έχουν έλεγχο του καθορισμού των μεθόδων, των κριτηρίων επιλογής, των όρων και των προϋποθέσεων όλων των μελλοντικών αδειών και έργων στην Ουκρανία. Αυτό, λέει, παιδιά, είναι μεγαλύτερο ποσοστό του ΑΕΠ από αυτό που είχε απαιτηθεί από τη Γερμανία στο τέλος του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου ως πολεμικές αποζημιώσεις. Ουσιαστικά ο Τραμπ αντιμετωπίζει την Ουκρανία σαν ηττημένη. Μόλις αυτή την εβδομάδα, μάλιστα, ο Τραμπ μίλησε για τον Ζελένσκι εντελώς αποξιωτικά, κατηγορώντας την Ουκρανία, τον αμυνόμενο δηλαδή, και την κυβέρνησή της, ως υπεύθυνη για τον πόλεμο, και μόλις χθες Τετάρτη, σε post του στο Truth Social, το δικό του social medium που έχει φτιάξει όταν τον πέταξε εκτός στο Twitter και το Facebook, τα παλιά τα χρόνια, τώρα είναι φίλοι, χαρακτήρισε τον Ζελένσκι δικτάτορα, κακό διαπραγματευτή και βαθύτατα ανίκανο. Ενώ ταυτόχρονα τον κατηγορεί ότι έπεισε την κυβέρνηση Biden να ξοδέψει $350 δισεκατομμύρια για πάρτι του για να ξεκινήσει αυτό τον πόλεμο. Τώρα, αν αυτό ήταν αλήθεια, δεν θα τον έλεγα και τόσο ανίκανο. Ντόναλντ. Επίσης, ψιλοάσχετο, αλλά κάτι που παρατήρησε και μου έκανε εντύπωση είναι ότι όπου γράφει σε αυτό το post το ίδιο του το όνομα, το Τραμπ, το βάζει με κεφαλαία και μέσα σε εισαγωγικά. Και μιας και πιάσαμε τα της Ευρώπης, αν και δεν ήθελα, δεν μπορώ να αφήσω εκτός και τις παρεμβάσεις που έχουν κάνει το τελευταίο δίμηνο, τρίμηνο ο Elon Musk και ο J.D. Vance, ο αντιπρόεδρος του Τραμπ, στις γερμανικές εκλογές, οι οποίες είναι πάρα πολύ κοντά, είναι σε κάποιες μέρες, πολύ κοντά. Anyway, αρχικά ο Musk είχε γράψει σε ένα tweet ότι η μόνη ελπίδα για τη Γερμανία είναι το AfD, το ακροδεξιό κόμμα. Αυτό το έχουμε ξαναναφέρει και εδώ στο podcast. Πιο πρόσφατα όμως, ο J.D. Vance, ο αντιπρόεδρος, επισκέφτηκε τη Γερμανία για τη διάσκεψη ασφαλείας του Μονάχου και δήλωσε πως η δημοκρατία στην Ευρώπη πάσχει. Ξεκίνησε την ομιλία του με τη φράση «Υπάρχει ένας νέος ερήφης στην πόλη». Συνέχισε με τη δήλωση ότι η Ευρώπη υποχωρεί από τις θεμελιώδεις αξίες της, αναφέροντας γεγονότα όπως την ακύρωση εκλογών στη Ρουμανία, την ποινική δίωξη πολιτών για αντιφεμινιστικές απόψεις στη Γερμανία και τις αντιδράσεις κατά των πολέμιων των αμβλώσεων στη Βρετανία, όλα ακροδεξιού ενδιαφέροντος και συμφέροντος. Έχουμε ξαναπεί και αυτό στο podcast πως το free speech για την τραμπική ιδεολογία σημαίνει
απλά άνοιγμα στη ρητορική μίσους και μπάτε σκύλια λέστε, speech-wise. Η ελευθερία λόγου στην τραμπική Αμερική είναι αυτή που ονομάζει πια οποιονδήποτε μη τραμπικό ακροαριστερό, και να ξέρετε, αν δεν το ξέρατε, ότι ακροαριστεροί βρωμεροί εξαρχιώτες είναι πλέον κατά τον Τραμπ και το πρακτορείο Reuters και το CNN. Και θα περάσουμε και θα κλείσουμε σιγά σιγά με ένα άλλο θεματάκι. Φρόντισε φυσικά ο Ντόναλντ να ξανανοίξει και το beef του με το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης, το οποίο by the way τον Νοέμβριο εξέδωσε ένταλμα σύλληψης για τον πρωθυπουργό του Ισραήλ, τον Νετανιάχου. Με διάταγμά του στις 6 Φεβρουαρίου ο νέος πρόεδρας επιτρέπει το πάγωμα της περιουσίας και την απαγόρευση εισόδου στις Ηνωμένες Πολιτείες για αξιωματούχους του οργανισμού, για τις οικογένειές τους και για άλλα άτομα διάφορα που υποστηρίζουν το έργο του δικαστηρίου. Οι κυρώσεις αυτές έχουν ήδη επιβληθεί σε τουλάχιστον έναν εισαγγελέα του δικαστηρίου. Και τώρα τι γίνεται με αυτό? Το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο της Χάγης έχει 3 τρόπους με τους οποίους μπορεί να ασκήσει δίωξη σε πρόσωπα. Ο πρώτος είναι το πρόσωπο να είναι πολίτης κράτους που συμμετέχει στο δικαστήριο, που είναι μέλος του Διεθνούς Ποινικού Δικαστηρίου. Αυτό δεν απασχολεί τον Τραμπ, γιατί είπα δεν είναι μέλος και νομίζω δεν ήταν ποτέ. Ο δεύτερος τρόπος είναι η αναφορά μιας υπόθεσης από το Συμβούλιο Ασφαλείας των Ηνωμένων Εθνών. Και η υπόθεση μπορεί να αφορά και κράτη που δεν είναι μέλη του Διεθνούς Δικαστηρίου. Οι ΗΠΑ, ωστόσο, ως μέλος του Συμβουλίου Ασφαλείας του ΟΗΕ, μπορούν πάρα πολύ εύκολα να ασκήσουν βέτο, οπότε, σύμφωνα με τον Guardian τουλάχιστον που διάβασα όλα αυτά, επίσης δεν έχει θέμα με αυτό. Ένας τρίτος τρόπος, ωστόσο, είναι το Διεθνές Δικαστήριο να αποφασίσει να ασκήσει δίωξη σε οποιονδήποτε πολίτη οποιοδήποτε κράτους, είτε μέλους είτε όχι μέλους, αν υπάρχουν αποδείξεις ότι το έγκλημά του έγινε σε περιοχή όπου το δικαστήριο έχει δικαιοδοσία. Δηλαδή έγινε μέσα σε κάποιο κράτος που είναι μέλος του δικαστηρίου. Αυτό είναι που καίει τον Τραμπ και αυτό είναι και πιο βασικά αυτό που καίει τον Νετανιάχου. Για το κλείσιμο τώρα να αναφέρω απλά ότι όπως είχε κάνει και στην πρώτη του θητεία, έτσι και στη δεύτερη, απέσυρε γρήγορα τις Ηνωμένες Πολιτείες από παγκόσμιους οργανισμούς. Κάποιοι από αυτούς είναι ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας, που ο Τραμπ λέει ότι έχει αποδειχτεί ξανά και ξανά ότι αδιαφορεί για την ευημερία των Αμερικανών. Άλλος οργανισμός είναι το Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων των Ηνωμένων Εθνών, επειδή λέει είναι προκατηλημένο απέναντι στη ΣΥΠΑ. Αυτό είναι μια κλασική, επαναλαμβάνεται συνέχεια σαν αιτιολογία πίσω από το γιατί κυνηγάει ή γιατί απορρίπτει έναν οργανισμό, είναι ότι όλοι είναι προκατελημένοι απέναντι στη ΣΥΠΑ. Για το Συμβούλιο Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων του ΟΗΕ συγκεκριμένα αναφέρει ότι είναι προκατελημένο απέναντι στη ΣΥΠΑ και τους συμμάχους τους, βασικά του Ισραήλ. Δεν παρέλειψε επίσης να το χαρακτηρίσει και αυτό ακροαριστερό, γιατί όχι. Και τέλος ετοιμάζεται η επανεξέταση της συμμετοχής της χώρας στην UNESCO. Όλα αυτά υπό την ομπρέλα του δόγματος America First, η Αμερική σε προτεραιότητα, λες και υπήρξε αμερικάνικη κυβέρνηση ποτέ που έβαλε σε προτεραιότητα άλλη χώρα. Αλλά έπιασε, παιδιά. Έπιασε, το ψηφίσανε και όλα αυτά. Και καταλήγουμε σε ένα πολύ ωραίο tweet που έκανε τις προάλλες, που έγραψε ότι αυτός που σώζει τη χώρα του δεν παραβιάζει κανένα νόμο. Από όλα αυτά που αναφέραμε, εντάξει, μπορεί να μην είναι το πιο επικίνδυνο, με την έννοια ότι είναι απλά μια κουβέντα ναπολεόντια, αλλά συνοψίζει πάρα πολύ καλά το πώς βλέπει τον εαυτό του Τραμπ τα επόμενα χρόνια και το τι όρια και τι περιορισμούς μπορεί να υπερπηδήσει για να κάνει την ατζέντα του, ρε παιδί μου, και το κομμάτι του. Δεν ξέρω. Πιθανότατα όλα αυτά που αναφέραμε μεμονωμένα να τα έχετε ακούσει μέσα στο προηγούμενο μήνα. Νομίζω έχει και μια αξία να τα ακούμε και λίγο όλα μαζί. Είναι δουλειά ενός μήνα όλη αυτή, έτσι. Κυρίως επικοινωνιακή προς το παρόν, εννοείται, αλλά αν ξεκινάει έτσι μπορεί να πάει και πολύ χειρότερα μετά. By the way, έβλεπα τις προάλλες ένα ντοκιμαντέρ στο Netflix για τον Roger Stone, που είναι επικοινωνιολόγος, πολιτικός τέλεχος και λομπίστας, που
που κινεί τα νήματα εδώ και δεκαετίες στη συντηρητική πολιτική σκηνή των ΗΠΑ, ο Στόουν προσπαθεί να πείσει τον Τραμπ να κατέβει στην πολιτική από τη δεκαετία των 90 κιόλας. Έχει υπάρξει και επίσημα και ανεπίσημα παρασκηνιακά σύμβουλος του Τραμπ και πολλοί λένε πως ήταν αυτός που μεθόδευσε την όλη φάση ώστε να καταφέρει ο Ντόναλντ Τραμπ να πάρει το χρήσμα των Ρεπουμπλικάνων το 2016 και τελικά να εκλεχθεί πρόεδρος. Στο ντοκιμαντέρ αυτό μιλάει ο ίδιος ο Στόουν και παρουσιάζει κάποιους δικούς του κανόνες και μαθήματα ζωής. Αξιώματα μακιαβελικού τύπου, ας πούμε, στα οποία έχει στηρίξει όλη την πολιτική του καριέρα. Και σε κάποιο σημείο λέει «Politics is show business for ugly people». Η πολιτική είναι show business για άσχημους ανθρώπους. Από τον επί δεκαετίες επικοινωνιολόγο του Τραμπ, έτσι. Δεν χρειάζεται να πω κάτι άλλο. Ας πέσει η μουσικούλα του outro. Αυτό ήταν και για αυτή την εβδομάδα, ρε παιδιά. Δεν τα είπα όλα για τον Τραμπ. Πώς να χωρέσουν σε ένα, 40 λεπτό, 45 λεπτό πόσο θα βγει επεισόδιο. Είπα νομίζω τα πιο βασικά. Άφησα τελείως εκτός το περιβάλλον. Το κατάλαβα λίγο αργά, αλλά πλέον δεν έχω χρόνο να ψάξω άλλο. Πρέπει να ηχογραφήσω το podcast. Το περιβάλλον το άφησα εκτός και είναι σημαντικό. Είναι πολύ σημαντική αυτή η έχθρα που είχε ο Τραμπ προς το περιβάλλον, ή μάλλον η αγάπη προς τις μεγαλοβιομηχανίες, τις βιομηχανίες εξόρυξης πετρελαίου, μπουρουμπουρου. Και αυτά αναμενόμενα πράγματα ήταν. Τέλος πάντων, αναγνωρίζω ότι τα άφησα εκτός. Σας ευχαριστώ πάντα πάρα πολύ που με ακούτε, το ξέρετε, αλλά θα σας ευχαριστώ σε κάθε επεισόδιο. Αν σας αρέσει αυτό το podcast, προφανώς ακολουθήστε το, στο δούμε και αυτό, στο Spotify, στο Apple Podcasts και στο YouTube, καθώς και στις σελίδες του στο Instagram και στο Facebook. Εμείς θα τα ξαναπούμε την άλλη εβδομάδα και μέχρι τότε, bye!